Κατεβαίνουν και οι υπόλοιποι. Φανταστικό το τοπίο. Προχωράμε. Πάμε γιατί δεν κρατιέται ο κύριος μπροστά. Δεν κρατιέται. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς Όποτε θέλω το κόβω. Σήμερα θα έχω καλεσμένο για άλλη μια φορά, γιατί έχει γίνει παϊντανός πλέον στην εκπομπή. Τον Σέρπα, ο οποίος Σέρπα το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε βρέθηκε στην Εύβοια, στον αγώνα που συζητήθηκε όσο κανένας άλλος την τελευταία περίοδο, και θα μας πει την εμπειρία του, τα παράπονα του, τι του άρεσε, τι δεν του άρεσε, και γενικά ρε παιδί μου θα μας μεταφέρει την εικόνα του αγώνα εκ των έσω και όχι από post και σχόλια στο Facebook. Περάσαμε τον πρώτο σταθμό. Εδώ το αγόρι πίσω, έτοιμος για όλα. Έχουμε βραχεί ήδη στο ένα πατουσάκι, αλλά οκ, διαχειρίσιμο. Πήραμε τα τζελάκια μας. Οπα, εννοείται συνεχίζει ο βροχερός καιρός. Τότε είναι, προχωράμε. Τα λέμε πιο μετά. Απολαύστε. Δεν ξέρω αν θα είναι στα λεγόμενά του μαλακός, θα είναι άγριος, δεν ξέρω. Εγώ θα το αφήσω το ελεύθερο. Ζήτησε το βήμα σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Του το δίνω. Και από εκεί και πέρα ο Θεός βοηθός. Εγώ το Σαββατοκύριακο ήμουνα στην Ύδρα. Ετοιμάζω και το βίντεο της Ύδρας τώρα. Πάρα πολύ ωραία πέρασα. Σε αντίθεση με τον Παναγιώτη που δεν ξέρω τελικά αν πέρασε καλά ή δεν πέρασε καλά. Γιατί όταν με πήρε τηλέφωνο, στο τηλέφωνο ήταν πάρα πολύ χαρούμενος. Τόσο χαρούμενος που δεν τον έχω ξανακούσει ποτέ. Δεν ξέρω. Θα μας τα πει όλα τώρα. Σε 6 λεπτά είμαι στο σπίτι του, τον φορτώνω και ξεκινάμε την βολτοσυνέντευξη. Αναμείνατε. Έλα σκύλε μου. Καλημέρα. Περάστε. Πώς νιώθεις? Πολύ καλά. Είσαι έτοιμος να ανέβεις στα μεγάλα κανάλια του Πούρκμαν? Ωχ, Παναγία μου. Μεγάλη μου τιμή. Δεν κρατιέται το παιδί, κυρίες και κύριοι. Γιώργος Φασούλας από το Βόλο. Τρομερός, εξαιρετικός. Και ο Οκτώβρης είναι κοντά, λέμε. Προχωράμε. Νάτος, τον αχνοβλέπω. Σαν φλάμπουρο κάθεται και περιμένει. Έλα. Το βίντεο αυτό θα είναι επιτυχημένο αν φάμε αγωγή. Αν δεν φάμε αγωγή, Το ξανακάνουμε. ή έστω ασφαλιστικά μέτρα, Το ξανακάνουμε. σημαίνει ότι κάτι δεν πήγε καλά. Βάλε στα χέρια στον αντισηπτικό, γιατί. Κλείσου. Κάτσε τώρα γιατί μπερδεύτηκα εδώ πέρα. Μονόδρομος. Αριστερά και δεξιά ξαναβγαίνουν προς το σπίτι σου. Γι' αυτό είσαι Σέρπα. Αλλιώς θα ήσουν. Τι θα ήσουν? Λοιπόν, έλεγα πριν στο πολυπληθές κοινό που περιμένει να ακούσει ότι όταν με πήρες τηλέφωνο ήσουν πάρα πολύ χαρούμενος. Σήμερα. Όχι σήμερα. Σήμερα Ήσουν λυπημένος γιατί επέστρεψε στην καθημερινότητα. Το Σάββατο, ναι. Ναι, ήμουν μεικτά τα συναισθήματα. Όπα, άλλαξε τώρα. Γι' αυτό σ' άφησα μια μέρα να καθίσει για να βγουν τα πραγματικά, καταλαβες. Χαρούμενος ήμουνα για αυτό που περάσαμε, αλλά μετά ξαναφεύγοντας η ντοπαμίνη και η αδρεναλίνη και ορθά σκεφτόμουν στο τι κάναμε, έκλεισα άλλο ένα αγώνα. Ευτυχήμα είναι. Στα πόλογο. Μην πάμε μακριά. Λοιπόν, στο διατάφτατο. Θέλω να μου πεις, Θα βάζω πάτα καταρχάς, κατά την προσωπική μου με γνώμη. ποιο σκεπτικό ξεκίνησες να πας σε έναν αγώνα 100 χιλιόμετρων γνωρίζοντας ότι θα έχει κολό καιρό? Αυτή είναι πολύ εύκολη απάντηση. Το οποίο εξαιρετικό. Περάσαμε τον πρώτο σταθμό. Πήραμε τα νεράκια μας, πήραμε τα τζελάκια μας, πήραμε τα λατάκια μας. Συνεχίζει η βροχή. Το ένα πόδι, ένα παπούτσι έχουμε βραχή, αλλά οκ, προχωράμε. Ό,τι είναι. Όλα καλά. Εξαιρετικά μέχρι στιγμής. Η βροχή πλέον πια έχει γίνει φυσικό περιβάλλον στην προπόνηση, οπότε μου είναι πολύ οικείο. Απλά δεν περίμενα ότι θα έχει τόσο άσχημες καιρικές συνθήκες, υπό ποια έννοια ότι ταυτόχρονα έχει αέρα, χαλάζει και βροχή ταυτόχρονα και κρύο, οπότε κάποια στιγμή όλο αυτό ρε παιδί μου σε καταβάλει, δεν είναι ότι σε κουράζει να πεις ότι κουράστηκα, έτρεξα 100 χιλιόμετρα και οκ. Είναι η καταπώνηση που νιώθεις, αυτό πιστεύω. Ψυχολογική. Ναι, γιατί κάποια στιγμή εκεί που ήμασταν στη σκοτεινή, έλεγα με το άλλο το παιδί που βρεθήκαμε και τρέχαμε τον Γιώργο, άντε, πάμε να τελειώνουμε, να κατέβουμε αυτό την παλιοκορυφή, να πέσουμε λίγο μέσα στα δέντρα για να κόψει ζέστη. Δηλαδή, ήθελα να τελειώνει με την έννοια ότι να πάμε παρακάτω. Εντάξει. Όλο το χειμώνα προπονούμαστε στη βροχή, λάσπη, χιόνι. Γιατί δεν θυμίσαι εμένα, με λες λάσπη? Όχι. Γιατί προπονούμαστε Γιατί μαζί. προπονητικά φέτος ήμουν λίγο λάσπη. Προπονούμαστε μαζί, αλλά οπότε μου ήταν οικείο αυτό το περιβάλλον.
Δεν δηλαδή με παρεξένεψε το ότι έβρεχε 8 ώρες συνεχόμενα που είμαστε στον αγώνα μέσα. 8 ώρες συνεχόμενα, Μέχρι να φτάσουμε στην Κίμη, στο σταθμό στον οποίο τελικά και διακόπηκε ο αγώνας, δεν σταμάτησε να βρέχει. Και μέχρι να μας πάρει και το λεωφορείο δεν σταμάτησε να βρέχει, και μέχρι να φτάσουμε και στη Στενή δεν σταμάτησε να βρέχει. Και την άλλη μέρα έβρεχε. Είμαστε έτοιμοι. Τι πιο σύνηθες να σας πω. Συνεχίζει η βροχή. Μην βραχούμε. Σήμερα τώρα έχουμε πάρει ομπρέλα. Πάμε στις υπότυπώδεις απονομές. Να πάρουμε τη μισένεκεν το μετάλλιο και την πλούζα μας. Να χαιρετήσουμε 2-3 γνωστούς και φίλους. Και να αποχωρήσουμε. Δεν θα γίνει αποφώνηση τώρα. Αποφώνηση θα γίνει με τον ένα και μοναδικό Εμμανουήλ Πούρικα. Ετοιμαστείτε. Θεωρείς σωστό, Παναγιώτη Σερμπάμετ, είναι πολυετή εμπειρία σου πλέον στα βουνά, ότι ο αγώνας ξεκίνησε? Τι ξεκίνησε? Ξεκίνησε, δόθηκε κίνηση, ρε παιδί μου. Εσύ Ultra- που ήσουν εκεί. Ούλτρα είναι ο αγώνας, παιδιά. Ξαναλέω. Δεν κρίνω. Όχι, δεν είναι θέμα Εγώ ρωτάω. κριτικής. Εγώ παραθέτω προσωπική μου άποψη, έτσι, όπως τα ζω και όπως τα σκέφτομαι, και δεν υιοθετώ κάποιο άλλο την άποψη. Ούτε χορηγούμενοι είμαστε, ούτε τίποτα. Να κρύψουμε λόγια, ούτε να στρογγυλέψουμε καταστάσεις. Όταν μπαίνει σε ένα αγώνα που λέγεται αγώνας μεγάλων αποστάσεων ή ούλτρα, υποτίθεται ότι έχεις υποχρεωτικό εξοπλισμό. Δεν χρειάζεται να είναι ο μπαμπάς και η μαμά να σε ελέγχουν αν έχεις πάρει μαζί σου το αντενικό. Ξέρεις να διαβάζεις το χάρτη στο ρολόι, πολύ βασικό, γιατί. Άρα η διοργάνωση καλώς έβαλε λίστα και τσέκαρε τι κουβαλούσε ο καθένας, Ναι. αλλά δεν θα έπρεπε καν να μπει στη διαδικασία, θα ήταν ένα αυτονόητο αυτό. Όχι να σε. Όχι την μαμά, ας πούμε, και σε. Όταν μπαίνεις σε ένα τέτοιο αγώνα και σου έχει πει από την αρχή του αγώνα, μάλλον από την ανακοίνωση του αγώνα, ότι από τις 365 μέρες του χρόνου το κολοσημείο που θα περάσετε, τις 360 μέρες έχει πολύ κακό καιρό, πρέπει να είσαι προετοιμασμένος. Να φας και λάσπη, να φας και χαλάζι, να φας και βροχή. Υπήρχαν συναθλητές στο τερέν. Πολύ λάσπη, δεν έπρεπε να γίνει ο αγώνας. Τι λίμνες είναι αυτές εδώ. δεν Αυτό έπρεπε το να άκουσα γίνει και ο εγώ, το αγώνας. έλεγε. Εντάξει, Ναι, παιδιά. ναι. Και μεταξύ σοβαρού και αστείου, συζήτηση κάνουμε, δεν μάλλον κανένα, γιατί όλοι πάμε να κάνουμε το χόμπι μας και να πάμε τη Δευτέρα στη δουλειά μας και στην οικογένειά μας υγιείς, έτσι. Αλλά Τη Δευτέρα θα πήγαινε στην οικογένειά σου, εσύ? Κυριακή βράδυ. Κυριακή. Για το λέω, μήπως. Κυριακή βράδυ, ξέρεις όμως. Πας και λες γεια σας, ήρθα Γεια σας, φεύγω. και φεύγω για να ξεκουραστώ στο κρεβάτι. Τέλος πάντων, πήγα από το Σάββατο βράδυ, έτσι. Δεν το περίμενε κανένας. Ούτε καν ο Ανδρέας. Η γυναίκα μου σάστησε, λέει κάποιο λάκκο έχει φάμε. Έχει μαλακία. Ναι, ξαναγυρίζω τώρα σε αυτό που λέγαμε. Η συζήτηση ήταν ότι ρε παιδιά, εντάξει, σε όλους αγώνες είστε. Λέω, δεν μπήκατε σε 20. Χωρίς να έχει τίποτα ο αγώνας μικρότερης απόστασης. Εσύ, οκ, δεν διαφωνώ, αλλά γιατί θα πρέπει να είναι ένας αγώνας ultra ή έστω μεγάλης απόστασης ή υπεραπόστασης, τέλος πάντων, το ultra, τέλος πάντων, σε άλλο επεισόδιο θα μιλήσουμε για μένα τι είναι το ultra. Θα πρέπει να έχει κακουχία. Γιατί πρέπει να είναι αυτονόητος. Δεν είναι αυτονόητο. Απλά σε ένα αγώνα που ουσιαστικά να το πάρουμε ανάποδα. Ένας αγώνας ο οποίος διαρκεί 24 ώρες. Εντάξει, ναι, βάση πιθανότητων. Και βάση πιθανότητων και Μπορεί να βάση αλλάξει καιρός, της άστατης κατάστασης καιρικά που επικρατεί αυτούς τους μήνες, δηλαδή δεν είναι Μάιος ή Ιούνιος που έχει ομαλοποιηθεί λίγο το φαινόμενο το καιρικό. Μπορεί όπως και πέρσι που είχαμε πάει στο Ρόγκ να δεις, ξεκινάς με ήλιο σκάς, λες τζάμπα φόρεσα μακριμάνικο, θα βάλω κοντομάνικο, μετά από λίγο έχεις κεραφνούς και καταρακτώδη βροχή, μετά από λίγο έχεις 20 πόντους χαλάζι και μετά έχεις 2 βαθμούς κρύο. Δηλαδή μέσα σε 24 ώρες έχεις όλα τα καιρικά φαινόμενα. Οπότε αυτοί οι αγώνες, όταν και ο καιρός δεν έχει σταθεροποιηθεί, είναι απρόβλεπτοι. Οπότε σε προειδεάζουν και σου λένε ότι ενδεχομένως να μην ζεσταθείς μόνο, αλλά μπορεί και να κρυώσεις, μπορεί και να βραχείς, μπορεί και να λασπωθείς. Γι' αυτό το λόγο κουβαλάς πολλά πράγματα, έχεις κάλτσες, έχεις αντιανεμικά, έχεις αλλαξιές. Οπότε δεν είναι μόνο θέμα εμπειρίας. Το βουνό όταν ουσιαστικά όσο έμπειρος και να είσαι, το βουνό γελάει μαζί σου όταν είσαι πάνω του και το περπατάς. Είναι απρόβλεπτα. Και εγώ δεν μιλάω εκ πείρας, γιατί δεν είμαι έμπειρος σε αυτό το κομμάτι, αλλά είτε είσαι έμπειρος είτε έχεις κάνει ένα αγώνα, είτε 50, με την κοινή λογική να βάλεις. Γιώργο, για πες μου ρε, έχει λάσπη. Για δώσε μου τα παπούτσια μου. Όχι, τι, μια χαρά είναι. Μια χαρά είναι, σαν τα φόρες τώρα. Καθόλου λάσπη. Τίποτα. Εντάξει, είμαστε στο 30 χιλιόμετρο. Εννοείται ότι συνεχίζει να βρέχει. Εννοείται ότι στα μονοπάτια η κατάσταση είναι πολύ κακή. Λόγω προφανώς της βροχής που έχει ρίξει τις προηγούμενες μέρες, αλλά και της καταρακτώδης βροχής που έχουμε σήμερα.
υπάρχουν μονοπάτια και σημεία στα οποία η λάσπη μπαίνει όλο το πόδι μέσα στη λάσπη. Και προφανώς και ένας από αυτούς τους λόγους που σταμάτησε ο αγώνας. Τα βασικά Μπράβο, ωραία. Κοινή λογική. Η κοινή λογική όμως λέει ότι όταν βλέπω τι πάει να γίνει από καιρό, δεν ξεκινάω καθόλου, ρε φίλε. Και άσε τη διοργάνωση τώρα, χέστη. Εσύ, σαν ιδιώτης, ρε παιδί μου. Καταρχήν ξεκινάω έχοντας το γνώθι σε αυτόν τι πάω να κάνω. Δεν ξεκινάω, δεν με πιέζει κανείς να ξεκινήσω. Δηλαδή ο καθένας νομίζω ότι θέλει και το κάνει. Δεν είναι ότι επειδή από κάποιο καπρίτσιο βλέπεις ότι έχει πολύ κακό καιρό και λες τελικά με πίεσε και θα πάω. Από τη στιγμή που θες να το κάνεις, δεν νομίζω ότι πιέζει κάποιον να σταματήσει ή να συνεχίσει. Πόσοι θεωρείς ότι θα συνέχιζαν αν. Στατιστικά για να σε προλάβω, μέχρι το 46 χιλιόμετρο ένας στους 4 είχε σταματήσει τον αγώνα. Έλα ρε. Μάλλον μέχρι το 30. Περίπου κάπου είδα λίγο ότι. Πριν φτάσει στο 30. Ναι, μέχρι το 30. Είχε κάνει ντροπή ήδη. Ναι, είχε, νομίζω ένας στους 4 είχε σταματήσει τον αγώνα. Άρα μιλάμε για 25 άτομα με 25 με 30 άτομα. Κάπου περίπου. Εκεί νομίζω, ναι. Με βάση λίγο αυτό το χρόνο που είδα, έτσι. Δεν ξέρω τώρα αν είναι ακριβές ή όχι, αλλά κάπου εκεί περίπου. Να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Τώρα να το πάρουμε από την αρχή, φτάσαμε στο τέλος. Ο αγώνας, ξαναλέω πάντα κατά τη δική μου προσωπική άποψη, θεωρώ ότι είναι, εξαιρέσουμε τον Όλυμπο, και ο Όλυμπος είναι η κατηγορία μόνος του, είναι ίσως από τα πιο δύσκολα κατοστάρια στην Ελλάδα. Το τερέν είναι πολύ τεχνικό, έχει πολύ πέτρα, ακόμα και στην κατηφόρα. Τα υψομετρικά του ανταποκρίνονται πλήρως σε αυτό που περιγράφει ο αγώνας, δηλαδή δεν είναι ότι είναι 1000 πάνω 1000 κάτω. Φτάσαμε στους 46 χιλιόμετρα. Ποιος αγώνας είναι 1000 πάνω 1000 κάτω? Εντάξει, 500 πάνω 500 κάτω. Εντάξει, θα το βρούμε στη μέση, αδερφόλη μου. Κάποιοι αγώνες σου λένε 80 είναι 70. Κάποιοι άλλοι λένε 60 και είναι 52. Ναι, εντάξει. Άστο. Μεγάλη κουβέντα. Δεν πιάσουμε τώρα αυτό το θέμα. Είναι άλλη συζήτηση, αλλά ναι, η πρώτη εικόνα έδειξε ότι είναι σκληρός, απαιτητικός αγώνας και ενδεχομένως, δεν ξέρω, ίσως, ξαναλέω πάντα κατά τη δική μου προσωπική άποψη, την επόμενη φορά που σίγουρα θα γίνει και πιστεύω θα γίνει ο αγώνας. Δεν ξέρω αν δεν γίνεται. Και θα. Ίσως θα. Έχεις υποσχεθεί του χρόνου αυτή την περίοδο θα πάμε Κέρκυρα για εκατοστάρι. Εντάξει. Μπορεί να αλλάξει η ημερομηνία του αγώνα. Σωστά. Δεν ξέρω τώρα, δεν θέλω να μπαίνω στα παπούτσια άλλων. Εγώ το βλέπω από τη μεριά τη δικιά μου. Ίσως με τα κριτήρια, διαφοροποιηθούν τα κριτήρια για να συμμετέχεις σε ένα αγώνα, γιατί είναι σκληρός αγώνας, δεν είναι αγώνας. Κάτσε, δηλαδή όταν μπήκες δεν δήλωσες. Δήλωσα κριτήρια, απλά τα κριτήρια θεωρώ ότι. Ήταν πιο λάσκα. Ήταν όχι πιο λάσκα, ίσως ρε παιδί μου. Πρώτη φορά είναι μπει όλοι μέσα, ξέρω εγώ. Δεν τα ξέρω, παιδιά, μην παρεξηγηθώ. Είχε κριτήριο να έχεις ολοκληρώσει ένα αγώνα, νομίζω 40-50 χιλιόμετρα. Αλλά δεν ξέρω, ίσως ήταν λίγο πιο. Έπρεπε να είναι λίγο πιο. Να έχεις κάνει τα αγώνα. Δεν ξέρω, δεν σπατά. Άστοχο το παράδειγμα. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα το κρίνει, αλλά. Άρα θεώρησες ότι πάρα πολλοί κόσμος, ή έστω όχι πάρα πολλοί κόσμος δεν ήταν έτοιμος για να κάνει αυτό το πράγμα. Ναι, εγώ έτσι πιστεύω. Ναι. Δεν ήταν έτοιμο. Απ' την άλλη όμως, ξαναλέω, επειδή εγώ το νιώθω πολύ οικείο το περιβάλλον, δηλαδή να περιβάλλομαι από βροχή και λάσπη στην προπόνηση που κάνω τα Σαββατοκύριακα στο βουνό, ενδεχομένως υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει κάνει πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια από μένα τόσο σε χιλιόμετρα όσο και σε προπόνηση, σε καθημερινές στερήσεις για να απολαύσει ένα ούλτρα αγώνα, αλλά ποτέ να μην έχει τύχει να είναι σε περιβάλλον τέτοιο εχθρικό σε εισαγωγικά. Οπότε όλο αυτό μπορεί και τραυματικά να γύρισε σε κάποιον που ήταν ακόμα και καλύτερα προετοιμασμένος από μένα. Σιγά την προετοιμασία, οκ. Θέλω να πω ότι να του γύρισε πολύ μπούμεραν και πολύ ανάποδα και να τον απέτρεψε στο να ολοκληρώσει αυτό που σκεφτόταν και προγραμμάτιζε τόσο καιρό, ρε παιδί μου. Βασικά ψυχολογικά μπορεί να στα σκάσει το οτιδήποτε. Τον Άκη του τα έχει σκάσει στο υψόμετρο κάποια στιγμή, μας έλεγε, σε έναν αγώνα. Γεια σου, Άκη, αν βλέπεις, καλησπέρα μας. Ξέρεις ποιος είσαι, να μην κάνουμε διαφημίσεις. Αντίστοιχο σκηνικό έγινε και στην Ύδρα που ήμουν από τώρα του Σουφού, που παράλληλα γίνανε οι αγώνες αυτοί. Ότι άκουσα άτομα μέσα, ρε παιδί μου, στο μονοπάτι που έλεγαν έχει πολύ πέτρα, μας πάνε τα πόδια. Εμείς, ας πούμε, εδώ πέρα που είμαστε. Αυτό δεν μπορεί. Σταμάτα, ρε μαλάκα, εσύ αμέσως, το μπορώ. Ράμπο. Τι θέλω να πω, ότι εμείς που έχουμε προπονηθεί αρκετά σε τερέν. Είναι το περιβάλλον, παιδιά, είναι πολύ σημαντικό το περιβάλλον. Το Ολύμπο, ας πούμε, του Γεντικίου εδώ στη Λάρισα, που η πέτρα είναι. Οι 9-10 προπονήσεις είναι πέτρα, ας πούμε. Για μένα μου φάνηκε, ας πούμε, η Κέρκυρα, το τερέν. Κέρκυρα πήγα τελικά. Ύδρα, είδες. Δεν αργήσει. Το τερέν της Ύδρας μου φάνηκε. Παιχνιδάκι. Οικείο, ρε παιδί μου, ναι, αυτό λέω. Δεν... Είναι σαν κάποιος τώρα π.χ. να κάνει Ironman. Πάμε σε άλλο τέτοιο τώρα και να προπονείται μόνο μέσα στο σπίτι του σε προπονητήριο. Και ξαφνικά να πάει να κάνει 180 χιλιόμετρα με 3.000 ψωμετρικά.
Δεν είναι το ίδιο. Διάβασα πάρα πολλά. Υπήρχε πολλή γκρίνια. Ακούστηκαν ότι μπλόκαραν κόσμο από τη σελίδα γιατί λέει κάποιοι θα γκρίνιαζαν υπέρ του δέοντος. Γιατί τους μπλόκαραν. Όχι, για ποιο λόγο γκρίνιαζε. Επειδή σταμάτησε, ακυρώθηκε ο αγώνας. Επειδή ξεκίνησε, άλλος τους γκρίνιαζε επειδή ξεκίνησε, άλλος γκρίνιαζε επειδή σταμάτησε, άλλος γκρίνιαζε επειδή. Εντάξει, παιδιά. Είπαν ότι η τροφοδοσία, ας πούμε. Τέλος πάντων, να το πούμε γι' αυτό. Αυτό το ξέρουμε όλοι, δεν κρυβόμαστε μεταξύ μας. Κάποιοι είπαν ότι η τροφοδοσία είχε λήξει. Δεν ξέρω αν είχε λήξει ή δεν είχε λήξει η τροφοδοσία, ενώ τα προϊόντα που έδωσαν στους αθλητές. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ λάθος τον τρόπο που αντιμετωπίστηκε επικοινωνιακά όλο αυτό το σκηνικό με την ημερομηνία λήξης. Γνώμη δικιά μου, βάσει της δουλειάς που κάνω. Τώρα από εκεί και πέρα, Από την διοργάνωση. από το χορηγό. Από το χορηγό, εντάξει. Για μένα δεν ήταν σωστή αντιμετώπιση. Για μένα, αν θες τη γνώμη μου, φίλε χορηγέ, που τα προϊόντα σου είναι πολύ καλά, αναμφιβόλως. Καλύτερα βγες και πες ότι παιδιά έγινε λάθος στην παρτίδα, εγώ αυτό θα έκανα και λήξ' το. Οκ, λάθη μπορεί να γίνουν. Αυτό. Και το κλείνω το θέμα αυτό, γιατί δεν είναι και της αρμοδιότητάς μου και του. Απλά θεωρώ ότι έγινε επικοινωνιακά, ήταν λάθος αυτό. Τέλος πάντων. Γνώμη μου, όπως μπορώ να την πω δημοσίως, όπως και όλα αυτά δημόσια είναι ούτως ή άλλως. Πες μου λιγάκι τώρα, πάμε λίγο στο εσωτερικό της φάσης. Περιέγραψε μου λιγάκι μέσα πώς ήταν. Σε παρακαλώ. Ο αγώνας. Κάνε με να νιώσω ότι ήμουν εκεί. Το περιβάλλον μέσα ήταν. Η φάση ήταν πολύ ούλτρα. Ας πούμε, ξεκίνησε πολεμικά, δηλαδή με αδιάβροχο, βροχή. Δηλαδή πήρατε το μαχαίρι, το βάλετε στα δόντια. Βροχή, ανηφόρα. Κατευθείαν, ναι, δεν είχε δηλαδή. Πάμε να το συζητήσουμε. 3-2-1, ξεκινήσαμε, είχαμε βάλει σχεδόν όλοι αδιάβροχα. Ξεκίνησε να βρέχει, ανηφόρα. Οι σταθμοί γνωρίζαμε ότι είναι εκ των προτέρων ανά 20 χιλιόμετρα περίπου ο καθένας, άρα αυτό σημαίνει ότι κουβαλούσαμε επιπλέον προϊόντα, επιπλέον νερό και ουσιαστικά τα πράγματά μας πάνω μας, άρα επιπλέον βάρος, άρα άμα βρεχμένος αυτό πολλαπλασιάζεται και ούτω καθεξής. Έκανες μια μαλακία με την τροφοδοσία, νομίζω μου είπες. Κάτι αυτό δεν μου το ανέπτυξε. Εντάξει, το πέταξες και πέρασε λίγο. Η τροφοδοσία ουσιαστικά λόγω του ότι το μυαλό μας ήταν από κάποιο σημείο και μετά πώς θα αποφύγουμε τη βροχή, θα κατεβούμε σε σημεία τα οποία δεν φυσάει ή θα αποφύγουμε να μην πέσουμε σε λασπόνερα και ξαναβραχούμε ουσιαστικά. Ρε Μπούστη, μου είσαι εκεί μέσα τώρα, τρως όλο αυτό το σκατό στο κεφάλι. Και λες, δεν θα σταματήσω, όχι συνεχίζω, ας πούμε. Πάμε για τα χειρότερα. Ουσιαστικά τα χειρότερα, να το πάρουμε από την αρχή, το ότι ξεκινάς με βροχή δεν λέει κάτι. Οκ, εντάξει. Ξεκινάμε με βροχή. Ξεκινάμε και προπονήσιμο. Το πολύ δύσκολο σημείο, ένα πολύ δύσκολο σημείο ήταν μια κορυφή που λεγόταν Σκοτεινή, νομίζω, γύρω στα 1350 μέτρα. Αυτό το σημείο ουσιαστικά ήταν πάρα πολύ τεχνικό, είχε μόνο πέτρα. Είχε ομίχλη, είχε ομίχλη, είχε χαλάζι, είχε πάρα πολύ κόντρα αέρα. Βέβαια, σαν διοργάνωση είχε φροντίσει να βάλει, καθοδηγούσε τη διαδρομή με ειδική κορδέλα κίτρινη του αγώνα και φωτεινούς σηματοδότες που βάζουν σε έργα του δρόμου. Άρα ήταν, δηλαδή, για να χαθείς σε αυτό το σημείο έπρεπε να το επιδιώξεις ουσιαστικά. Παρ' όλα αυτά, αυτό το σημείο είχε φάει ήδη τη βροχή και με το που ξεκίνησες να το ανεβαίνεις και να το κατεβαίνεις, είχε στο ανέβασμα βροχή, χαλάζι και αέρα και στο κατέβασμα τα περισσότερα σημεία ήταν αυτό που λέμε τσουλήθρα. Άρα όπου και να πατούσες έπρεπε να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός. Δεν μπορούσες δηλαδή να ανοίξεις και να κατέβεις την κατηφόρα όπως την κατεβαίνεις normal σε άλλες περιπτώσεις, γιατί ήταν και τεχνική και ήταν και σε πολλά σημεία πολύ απότομη και έκανε τη λεγόμενη τσουλήθρα. Είχε περάσει και αρκετός κόσμος, άρα όλο αυτό το μείγμα ήταν. Άρα ήθελε προσεκτικά βήματα και να είσαι πάρα πολύ συγκεντρωμένος εκεί. Άρα αυτό σου καταναλώνεις ενέργεια από αυτό. Με την ενέργεια, αν δεν την αντικαταστήσεις εκείνη την ώρα, θα σκάει αργότερα. Και κάτι τέτοιο ένιωσα γύρω στο 35, αλλά απ' την άλλη δεν του έδωσα πολύ σημασία. Θα μπορούσα να το διαχειριστώ γιατί ενημερωθήκαμε στο 33, στο 36 ότι ο αγώνας θα διακοπεί. Οπότε, οπότε λες λίγο τελειώνω, κλάινο. Τι βρεχμένο στη μουσχημα, οπότε από εκεί και πέρα το διασκεδάσαμε, περπατήσαμε, συζητήσαμε. Βρήσαμε, κράξαμε. Όχι, δεν κράξαμε, εντάξει, εγώ. Έλα, μαργά, είμαι. Τα συναισθήματα ήταν ανάμεικτα, αλλά απ' την άλλη όμως θεωρώ ότι για το γενικό καλό, καλά έκανε η διοργάνωση. Κάτσε, sorry, να ξαναρωτήσω εγώ τώρα για να καταλάβω 100%. Αν η διοργάνωση δηλαδή έλεγε πάμε. Εγώ θα πήγαινα. Θα πήγαινες? Ναι, εννοείται. Γιατί να μην πάω, δεν κατάλαβα. Θα πήγαινα να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου, γι' αυτό κάνω όλους τους αγώνες. Έχεις παιδί, ρε! Να έρθει μαζί, πες, και το παιδί. Το μπάτι είναι αυτό! Βέβαια, τώρα να ανοίξω την παρένθεση.
Μου λέει, μου έφερες μετάλλιο. Δεν ξέρει ακόμα ότι. Μου λέει, μου έφερες κύπελο. Λέω, κοίταξε να δεις αγώνα σε αυτόν τον αγώνα. Δεν βγήκα πρώτος. Λέμε και κάνα ψέμα. Δεν κατάφερα να σου φέρω το κύπελο, αλλά σου έφερα, λέω, αυτό το μετάλλιο. Βέβαια το είδε ξύλινο, ήταν πολύ ωραίο. Μου λέει, αυτό δεν είναι μετάλλιο σε και αυτά τα άλλα που μου φέρνεις. Μήπως είναι, μου λέει, το κύπελο. Λέω, όχι, δεν είναι το κύπελο. Άρα πάρε αυτό για αρχή και. Το παιδί γέμισε από ρίζο, αυτό κατάλαβα. Ο Αντρέας ουσιαστικά ακόμα και σήμερα κυκλοφορεί παντού με το μπαμπάς μου πήρε μετάλλιο. Εντάξει, αυτό είναι τρομερό έτσι. Όλοι Το ευχαριστημένοι. συναίσθημα, ναι. Όλοι ευχαριστημένοι. Μόνο και μόνο αυτή η εικόνα είναι ένας λόγος στον οποίο όταν τα βρίσκεις σκούρα και μαύρα σου δίνει τη δύναμη να συνεχίσεις. Και αν έπεφτε η νύχτα, η άγρια νύχτα, χωρίς εμένα και με σένα σαν θηρίο, τι θα κάνεις? Αυτό, παιδιά, είναι στίχος από ένα τραγούδι του Νίνο. Το προσπαθούσα. Κοίτα, αυτή τη φορά είχα και αλαξιά μαζί μου, είχα και κάλτσες μαζί μου, ενώ έξτρα στα έξτρα. Οπότε θεωρώ και παπούτσια. Dropback δηλαδή είχατε ένα ή δύο? Ένα. Θα μπορούσαν, για αυτόν τον αγώνα θα μπορούσαν να ήταν και δύο τα dropback. Ή ίσως λίγο πιο αργότερα, γιατί ήταν στο 46, νομίζω ήταν αρκετά νωρίς και ενδεχομένως δεν είχε. Λόγω και τη αλλαγή ώρα δεν είχε νυχτώσει. Οπότε δεν ξέρω αν ξαναβραχείς στην προηγούμενη περίπτωση, αν πει δεν μπορεί να το προβλέψει κανείς, τι θα κάνεις, θα το κουβαλάς πάνω σου. Okay. Ναι. Άρα ουσιαστικά εσείς φτάσατε στο 30 και σας είπαμε, παιδιά, πηγαίνετε μέχρι το 45 και πούλο. Περάσαμε τον πρώτο σταθμό στο 15, ο δεύτερος σταθμός νομίζω ήταν στο 35, στο 36 και ήταν εκεί άνθρωποι της διοργάνωσης οι οποίοι μας ενημέρωσαν ότι παιδιά ο αγώνας, η απόφαση είναι να σταματήσει για όλους στο 46, στο μεγάλο σταθμό που θα κάνετε ουσιαστικά την αλλαγή του drawback στην Κίμη. Και κάναμε άλλα 10 όμορφα χιλιόμετρα εννοείται στην βροχή και ο αγώνας τελείωσε, αλλάξαμε. Μας περίμεναν τα λεωφορεία τα οποία μας μετέφεραν ζεστούς πίσω στην επιστροφή στη στενή από εκεί που ξεκίνησε ο αγώνας. Στο κομμάτι αυτό ήταν γενικότερα η αντίδραση των διοργανωτών πάρα πολύ γρήγορη. Okay. Είχε και φαγητό στο σταθμό που περιμέναμε και αλλάξαμε. Μας είπαν αν θέλει και κάποιος έξτρα φαγητό στο λεωφορείο όσο περιμέναμε να έχουν και οι υπόλοιποι αθλητές. Δηλαδή μέχρι να έρθει και ο τελευταίος αθλητής είχαν βάλει νομίζω 7-8 λεωφορεία, οπότε γυρίσαν όλοι πίσω ασφαλείς και ξενερωμένοι, αλλά οκ, τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Ανάμεικτα τα συναισθήματα. Σκέφτομαι ότι εγώ αν ήμουν διοργανωτής δεν τον ξεκινούσα τον αγώνα. Εγώ. Γιατί θεωρώ ότι η πρόβλεψη είναι ξεκάθαρη, ότι θα βρέχει όλη μέρα. Βασικά έβρεχε όλη τη εβδομάδα. Πολύ βασικό και αυτό, γιατί και εκείνη τη μέρα να μην έβρεχε. Το terrain, ρε παιδιά, δεν τρέχεται. Δηλαδή έχει γίνει λασπότοπο. Ουσιαστικά. Πού να πας να τρέξεις? Το terrain μετά το 36 χιλιόμετρο και πριν το μεγάλο σταθμό, όχι τα μονοπάτια, ουσιαστικά οι δασικοί δρόμοι παρουσίαζαν σχεδόν στη μεγαλύτερη διαδρομή κατολιστήσεις. Δηλαδή βρήκαμε μέχρι και GCP, ο οποίος ο άνθρωπος ουσιαστικά μας μετέφερε καλή τη θέληση με την κουτάλα από το ένα σημείο στο άλλο, αλλά. Δεν ήταν διοργανωτής από τη διοργάνωση? Όχι, ήταν νομίζω ο άνθρωπος ο οποίος έβγαζε τα μπάζα από το δασικό δρόμο και τη σημεία της κατολίστης. Λοιπόν, εντάξει, GCP, εντάξει, πώς πήγαινε. ωραίος αγώνας. Μας πήρε. Ultra GCP. Για αυτούς που δεν ξέρουν το σκηνικό, ουσιαστικά πες το βασικά, να μην το λέω εγώ. Ναι, σε κάποιο σημείο, ρε παιδί μου, το αγώνα, νομίζω ανάμεσα στο δεύτερο σταθμό και στην Κίμη, σε ένα δασικό δρόμο υπήρχε το φαινόμενο της κατολίσθησης, οπότε συναντήσαμε έναν κύριο με ένα GCP, ο οποίος ουσιαστικά GCP είναι το φορτωτάκι. Το φορτωτάκι, ναι, το Δεν μεγάλο. ξέρουμε όλοι, ρε φίλε, δεν έχουμε παιδιά, Καλά, συγγνώμη. δεν τα ξέρω κι εγώ, ρε φίλε, Τα τελείως. GCP λένε τα πιτσίρια τα φορτωτάκια. Αυτά. Με την κουτάλα, ο οποίος άνθρωπος ουσιαστικά καθάριζε το δρόμο και μας μετέφερε. Λέει, μπείτε παιδιά, θα σας πάω εγώ απέναντι, γιατί έπρεπε να περάσουμε από κάτι βάτα μέσα για να κάνουμε τον κύκλο για να βγούμε ξανά στο μονοπάτι. Ευτυχώς ήμασταν 3-4 μαζί, ενώ από κάποιο σημείο και μετά γνωριστήκαμε και με άλλους αθλητές, οπότε εμείς εκείνο το διασκεδάσαμε. Βέβαια δεν ήταν σημείο και φαινόμενο διασκέδασης, εντάξει, γιατί αν αυτό μας τύχαινε βράδυ και ήμασταν ουσιαστικά εκτεθειμένοι σε αυτό το φαινόμενο, ενδεχομένως να ήταν και επικίνδυνο. Άρα εκτιμώ ότι και λαμβάνοντας αυτή την παράμετρο οι διοργανωτές αποφάσισαν να διακόψουν τον αγώνα, όχι μόνο, δηλαδή, μόνο της βροχής και εκείνης της στιγμής. Ίσως και το βράδυ να ήταν ακόμη πιο δύσκολο με αυτά τα φαινόμενα. Εγώ θεωρώ ότι αν νύχτωνε με τόσο λάσπη που είχε κάτω,
δεν γίνεται απλά ρε φίλε να το κάνεις. Δεν γίνεται. Πώς το λένε. Δηλαδή, Εντάξει, σίγουρα μπορεί, πέραν την απόφαση να παραταθεί, θα έπρεπε να παρατείνουν και τις ώρες, ας πούμε. Γιατί ήταν πολύ δύσκολο για μεσαίους αθλητές σαν και εμένα και μέτριους να. Το ξαναπείς τον εαυτό σου. Όχι, ναι, εντάξει. Αν πεις ο καθένας. Για μένα είσαι ο καλύτερος. Ανάλογα την προπόνηση που κάνεις, έχεις και τα αντάλλαγα αποτελέσματα. Τέλος πάντων, περιπατητικά και με αυτές τις συνθήκες, ας πούμε, είχε cut-off στην Κίμη 10 ώρες, εμείς φτάσαμε σε 9 και κάτι, αλλά τελείως περιπατητικά που διασκεδάζαμε. Ενώ ότι εκεί μετά πρέπει να παρατείνεις τις ώρες, που αυτό σημαίνει ότι πρέπει να παρατείνεις τους εθελοντές, να δώσεις παράταση σε ένα πολύ μεγάλο οικοσύστημα από πίσω, οπότε δεν ξέρω κατά πόσο και αυτό ήταν εύκολο έτσι. Αυτό το σκηνικό με τις πολλές διαδρομές, τι παίχτηκε? Ναι, Plan A, Plan B, Plan C. Κοίταξε να δεις. Από την. Στο καρφί. Υπήρχε η αρχική διαδρομή του αγώνα. Ωστόσο, επειδή ξαναλέμε, ένα σημείο του αγώνα είναι, όπως είπε και η διοργάνωση από την αρχή, πολύ επικίνδυνο και είναι συνέχεια κλειστός ο καιρός σε αυτό το σημείο. Για την ασφάλεια των αθλητών, ανέβασε στη σελίδα της διοργάνωσης και Plan B, δηλαδή να πας από αυτό το σημείο το πρωί και το βράδυ, επειδή ενδεχομένως να υπάρχουν φαινόμενα, να γυρίσεις από ουσιαστικά μια παράπλευρη οδό που αποφεύγεις αυτό το σημείο. Με λίγα παραπάνω χιλιόμετρα ουσιαστικά σε προστάτευε από το να πας σε αυτό το επικίνδυνο σημείο. Έτσι ήταν επικοινωνημένο. Κατά τη διάρκεια της τεχνικής ενημέρωσης, ωστόσο, και επειδή η κακοκαιρία ήταν σε εξέλιξη, είχαν ετοιμάσει ήδη και Plan C, το οποίο απέφευγε όλες αυτές ουσιαστικά τα επικίνδυνα σημεία και είπε ότι θα χρειαστεί πριν τον αγώνα ή κατά τη διάρκεια του αγώνα θα χρειαστεί να ακολουθήσουμε αυτό το πλάνο. Πριν τον αγώνα ουσιαστικά είπε ότι δεν θα μπει κανένα άλλο πλάνο, θα ακολουθήσετε το πλάνο C, οπότε από αυτό θα πάτε και από αυτό θα έρθετε. Το οποίο έβγαινε παραπάνω. Έβγαινε νομίζω 2-3 χιλιόμετρα παραπάνω, δεν το ξέρω ακριβώς, αλλά εγώ και σε αυτό δεν βρίσκω κάτι περίεργο, γιατί για μένα. Εντάξει, αυτό δείχνει αντανακλαστικά. Δείχνει δείχνει ευελιξία, αντανακλαστικά και αντιδράσεις ουσιαστικά, έτσι. Τώρα, αν κάποιος, βάζω και εμένα μέσα, δεν δίνει την πρέπουσα σημασία στην τεχνική ενημέρωση ή άργησε να έρθει λόγω του ότι είχε κίνηση, γιατί ο άνθρωπος δεν ήταν προγραμματισμένος να έρθει εκείνη την ώρα ή ταξίδευε από πιο κοντινό μέρος και θα ερχόταν το πρωί. Δεν ξέρω αν είχε κάποιο email να ενημερωθεί άμεσα κλπ. Αυτό δεν το γνωρίζω και εγώ δεν το άκουσα όλο. Αλλά στην διάρκεια πριν την εκκίνηση όλοι συζητούσαν ότι ξεκινάμε το πλάνο C, κατεβάσε το, ήταν πολύ εύκολο, έμπαινε στη σελίδα, το κατέβασε και το εφάρμοσε κατευθείαν στο ρολόι. Το θέμα ότι εμένα μου έκανε εντύπωση τρομερή ότι κάποιοι δεν ήξεραν να διαβάζουν σε ούλτρα αγώνα τη διαδρομή από το ρολόι τους. Παιδιά, αυτό εντάξει. Ντροπή σας ρε παιδιά, και ένας πούρικας είπε θα βγάλει βίντεο που να δείχνει πώς μπαίνει η διαδρομή και δεν το έβγαλε ακόμα. Εντάξει. Δεν θέλω να ακουστεί υπεροπτικό, αλλά όταν μπαίνουμε σε ένα τέτοιο αγώνα. Δεν είναι υπεροπτικό ρε φίλε, και είναι λογική είναι. Όχι, ναι, γιατί κάποιος μπορεί να βγει και να πει: ξέρεις κάτι, εγώ πάω με τα σημάδια, παλιά σκοπτής με τα σημάδια. Ναι, αλλά μετά όμως δεν σου φταίει ο διοργανωτής άμα χαθείς. Ο διοργανωτής φταίει άμα δεν σου δώσει τα κατάλληλα εργαλεία προκειμένου να φέρεις εις πέρα στον αγώνα. Αλλά όταν κάποιος δεν έχει κατεβάσει τη διαδρομή, δεν λέω ότι δεν έχει ενημερωθεί, άλλο αυτό το κομμάτι έτσι. Μιλάω για αν ξέρει ή δεν ξέρει κάποιος να διαβάζει από το ρολόι το χάρτη του. Μπορεί κάποιος να μην έχει ρολόι να έχει χάρτη, αλλά θα σου πω. Όπου υπάρχει λόγος, υπάρχει και αντίλογος, θα σου πω. Ναι, όχι, δεν διαφωνώ. Μπορεί να σου πει κάπου τώρα κάποιος, ναι, ρε φίλε, αλλά στο Barclay Marathon δεν έχει ούτε ρολόι, ούτε. Παιδιά, εκεί είναι αγώνας θανάτου όμως. Αγώνας επιβίωσης. Άλλο αυτό, είναι άλλη φιλοσοφία του αγώνα. Λέω ότι μπορεί να πει κάποιος κακοπροαίρετος. Εντάξει, οκ. Γι' αυτό λέω ότι απευθύνομαι μόνο σε κάποιος δεν ήξερε να διαβάσει, ας πούμε, αρκετοί δεν ήξερε να διαβάσει το ρολόι του. Δεν ξέρω, χάθηκαν, δεν είχαν την κατάλληλη διαδρομή. Αλήθεια, δεν μπορώ. Δεν ξέρω. Όμως. Μου κάνει τρομερή εντύπωση. Μήπως το είχαν στο κινητό. Δεν ξέρω, μπορεί να υπήρχαν και άνθρωποι που το είχαν στο κινητό, δεν διαφωνώ σε αυτό το κομμάτι. Ούτε θα μπω στη διαδικασία να πω ότι κάνουν λάθος ή αυτό που έκανα εγώ ήταν σωστό ή αυτό που κάνουν αυτοί ήταν λάθος. Έτσι. Εγώ μιλάω πάντα κατά τη δική μου προσωπική άποψη και με βάση αυτό που είδα στον αγώνα. Όπως και αυτό που είπα ότι έχει λάθη και πρέπει να ακυρωθεί ο αγώνας. Δεν πάει έτσι. Ξέρεις που πας, ξέρεις που μπαίνεις, βλέπεις τον καιρό όλη τη βδομάδα, άρα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος όσο το δυνατόν κατάλληλα γίνεται. Θα μου πεις, κι εγώ από το 5 χιλιόμετρο τα πόδια μου ήταν βρεχμένα, έτσι. Πότε αποφάσισες ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα να μην βραχείς και λες ότι είναι? Ναι, μετά νομίζω μέχρι το 5 χιλιόμετρο έχει βραχεί το ένα. Είχα βραχεί από το ένα πόδι και μετά από λίγο και στο άλλο. Εντάξει. Άρα όλα τα 46 χιλιόμετρα ήταν βρεγμένος. Ναι. Εντάξει,
στα πόδια. Πάνω φορούσα αδιάβροχα κλπ. Αλλά κάποια στιγμή και το αδιάβροχο που φοράς, κάποια στιγμή βρέχει. Ναι, ρε, εσύ. Δεν βρέχει, υδρώνεις από μέσα. Άρα άδεια, βρεχμένα, όλα βρεχμένα. Ψυχή. Ψυχή δυνατή και ζεστή. Έτσι. Πάντα. Μας άφησε μια γλυκόπικρη γεύση, εντάξει δεν πειράζει, θα επιστρέψουμε κάποια στιγμή να το ολοκληρώσουμε. Εντάξει, άδικο δεν δίνω και στα παιδιά που ήταν Βλέπει τον αφήνω, δεν ταύροι μενόμενοι και ήθελαν να συνεχίσει. Γιατί τώρα φανταστείτε η προετοιμασία, τα έξοδα. Τα έξοδα είναι μεγάλη υπόθεση. Είναι ρε παιδιά, μεγάλη υπόθεση. Τα έξοδα, τους είδαμε. Γιατί και ο χρόνος. Εγώ ο διοργανωτής που δεν σου είπα να φέρεις μαζί σου. Ο διοργανωτής της συνέντευξης που δεν σου έβγαλα σωστό δελτίο τύπου και οδηγίες. GPX έχεις πάρει τώρα για εδώ που πάμε ή πάμε? Βεβαίως. Πάμε να κάνουμε ένα πενταράκι εδώ στο Γεντική. Το θέμα μας λοιπόν ήταν η Evia και το Ultra που ακυρώθηκε στη μέση. Και ακριβώς στη μέση, Πάρ' το κράκ. Στη μέση, λίγο πριν τη μέση. Στο μεγάλο σταθμό ουσιαστικά. Θα έρθουν, θεωρώ, κοσμογονικές αλλαγές γενικά στους αγώνες. Πρόσφατα είδα ότι και κάνουν και μία online συνάντηση οι διοργανωτές. Δεν μας είπαν τι αποφάσισαν. Πείτε μας και εμάς, να ξέρουμε. Επίσης ο αγώνας πρώτη φορά πάλι το βλέπω εδώ, είχε beep number για το παπούτσι και έχει και GPS tracker. Νομίζω σε οθόνη που με κάποια διεύθυνση σου δίνανε, έβλεπες live που βρίσκεται ο κάθε θητής ανά πάσα ώρα και στιγμή. Μας δώσαν δηλαδή, εκτός από το νούμερο που είχε μέσα το beep, μας δώσαν και ένα GPS tracker το οποίο το είχαμε βάλει στο σακίδιο με ένα... Ας μας γράψει κάποιος που ήταν εκεί τι ήταν αυτό, γιατί είναι και λίγο boomer εδώ πέρα ο Σέρπα και μπορεί να μπερδεύεται. Όχι, ρε, GPS tracker λέγεται ότι είναι. Millennial είναι. Gen Z. Τι είσαι? Millennial. Πότε εσύ γεννηθείς? Τώρα παιδιά. Πες το και θα το κόψω. Τέλη Δεκεμβρίου του 84. Κατάλαβα. Τι είσαι σε ηλικία για Ultra? Τα καλύτερά μου. Και μετά βλέπουμε. Για έλα, εσύ πώς πέρασες την Ήτρα? Στην Ήτρα θα κάνω άλλο βίντεο, δεν μπορώ να κάνω όλα στο ίδιο βίντεο. Πες μας ρε παιδί μου, έτσι δώσε Σου δίνω μία τελευταία, πώς θες να κλείσεις, γιατί είναι δικό σου αυτό το βίντεο, είναι η αποφώνησή σου. Μέσα στη διάρκεια θα είχατε δει και βίντεο το οποίο θα μου στείλει σε καλή ανάλυση και όχι στο Messenger για να δείτε λιγάκι και το κλίμα της κατάστασης. Πες μου έτσι σαν κλείσιμο, τι σου άφησε αυτός ο αγώνας και τι πιστεύεις ότι έγινε λάθος, όχι από σένα, γιατί σίγουρα λάθος θα κάνεις ούτως ή άλλως. Θα ξεκινήσω με το ότι για μένα ήταν πολύ ωραία η διοργάνωση, εξαιρετικά δομημένη, ευέλικτη, οργανωμένη. Κατά τη δική μου προσωπική άποψη θεωρώ ότι έχοντας την εμπειρία, γιατί δεν είναι οι άνθρωποι ότι δεν έχουν την εμπειρία, ίσως να έπρεπε να μεταβάλουν την ημερομηνία έναρξης του αγώνα για λίγο αργότερα. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι εφικτό. Απ' την άλλη, είναι πάρα πολλοί αγώνες πλέον. Ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος τώρα. Η αίσθηση είναι γλυκόπικρη γιατί πολύ το διάστημα που στερθήκαμε πράγματα και προετοιμαστήκαμε για αυτή τη μέρα και τελικά απλά ξαναγυρίσαμε μετά από λίγες ώρες στο σπίτι μας σκεπτόμενοι τι θα μπορούσε να γίνει καλύτερα ή χειρότερα. Πάντα από τη μεριά μου στο αθλητή το λέω έτσι, όχι από τη μεριά του διοργανωτή. Δεν μπαίνω στο παπούτσι του γιατί δεν το γνωρίζω. Εντάξει, πάμε στα επόμενα, όλα καλά, συνεχίζουμε. Έχουμε μπροστά μας ωραία πραγματάκια να κάνουμε. Τα καλύτερα έρχονται. Τα καλύτερα είναι εδώ. Τα σχόλια, παιδιά, είναι ανοιχτά, δεν κλείνουν ποτέ στο κανάλι το οποίο λέει μόνο αλήθειες και δεν έχει κανένα χορηγό για να μην δεσμεύετε. Κανένα. Γράψτε ό,τι θέλετε. Απαντάμε σε όλα, θα απαντήσει ο Σέρπας στα μηνύματα αυτά. Εγώ θα απαντάω. Γιατί? Εντάξει. Ρωτήστε τον ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Όχι. Και τώρα, χωρίς να τον έχω προετοιμάσει, τον προκαλώ να κάνει κάτι από τα δώρα της διοργάνωσης giveaway. Εδώ να σε δώρα πουστή. Λοιπόν, ναι, εντάξει, δεν έχω τέτοια προβλήματα. Μπορώ να δώσω άνετα το φακό που δώσανε. Ένας εξαιρετικός φακό, δεν τον έχω ανοίξει. Έχει 10 ώρες αυτονομία, LED, μαγνήτη, είναι φανταστικός. Εννοείται, δεν έχω κάποιο πρόβλημα με τους όρους που θα συμφωνήσει. Αυτή τη στιγμή έδειξες το ναι. ποιόν σου. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε για να μπείτε στην. Δεν ήταν προετοιμασμένο αυτό, παιδιά. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε για να μπείτε στην κλήρωση είναι απλά να γράψετε ένα σχόλιο. Εμείς εδώ σε αυτό το κανάλι δεν εκβιάζουμε, κυρίες και κύριοι, με εγγραφές και like. Όποιος θέλει να κάνει εγγραφή, ας κάνει. Στον καρφί. Follow. Ούτε follow στο Instagram, ούτε στο Facebook φιλίες, ούτε στο Strava. Εντάξει, 100.000 συνδρομητές έχω. Όχι. Ναι, εννοείται.
Ό,τι είπε ο προλαλήσαντες. Γιατί όχι να τον πάρει κάποιος ο οποίος τον έχει ανάγκη και θα του φανεί χρήσιμο. Συμφωνείς στις όλα. προπονήσεις του. Εξτρά βαθμούς στην κλήρωση θα πάρει όποιος γράψει και ένα μικρό ποίημα για το φακό. Οι υπόλοιποι, αν θέλετε να πείτε κάτι για τη διοργάνωση, παρακαλώ με μεγάλη μου χαρά να γίνει μια συζήτηση επικοδομητική. Αντικειμενική. Αντικειμενική αποκλείται να είναι, υποκειμενικά είναι όλα αυτά. Εντάξει, παιδιά, τουλάχιστον να παραθέτει ο καθένας τη δική του προσωπική. Αν θέλει και η ίδια η διοργάνωση να γράψει με μεγάλη μας χαρά να πει τη γνώμη της και αυτή ή τη θέση της. Εμείς εδώ στην ουσία ούτε κρίνουμε ούτε απλά σχολιάζουμε. Εντάξει. Τα τεκτενόμενα, λέμε τη γνώμη μας. Έχει τύχει να πάω και στους μικρούς αγώνες που κάνει η διοργάνωση. Πραγματικά και ο άνθρωπος που το οργανώνει ήταν φανερά έκδηλο και το άγχος του έτσι, γιατί από πίσω του έχει 250 αθλητές που τρέχουν έτσι. Άρα Ξεκίνησε το γλύψιμο τώρα. Όχι, δεν είναι θέμα δωρεάν γλυψίματος. συμμετοχή. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν έχω δωρεάν συμμετοχή. Άμα θέλω, ούτως ή άλλως ανακοινώθηκε ότι μπορεί να πας και στο τύχιο. Δεν θα πας. Αλλά όχι, δεν θα πάω. Έχω άλλα πλέον. Κατάλαβα. Κατάλαβα. Ναι, εντάξει, δεν είναι παιδιά εύκολο. Να πω κι εγώ κάτι τελευταίο. Ήταν να πάμε φέτος, είχαμε συμφωνήσει να πάμε Ούρσα για να κάνουμε το 40 αυθημερών καταδρομικά. Αλλά δυστυχώς για το Σέρπα, το Σαββατοκύριακο που είναι η Ούρσα θα τρέχω στην Αθήνα στον αγώνα στο ΆΚΑ που έχει με τους Iron Maiden με τίτλο η συναυλία Run for Your Lives. Επειδή πρέπει να βάζουμε στις δύο προτεραιότητες, καταλαβαίνεις τώρα, μιλάμε για, Ούτε εγώ θα πάω. Ούτε εγώ. για θρησκευτική σύναξη στο ΆΚΑ, οπότε αυτά παιδιά μου, από μένα και το Σέρπα. Γεια σας! Bye bye. 3.000 ευρώ, 3.500 ευρώ. Ουσιαστικά αυτά είναι έξοδα τα οποία θα βοηθήσουν για να εξελίξουμε κάτι άλλο μέσα στη διοργάνωση. Απ' την άλλη όμως δεν μπορείς ρε φίλε, αν ισχύει αυτό και για μένα ισχύει γιατί βγήκε και έκανε και επίσημη ανακοίνωση ο χορηγός της τροφοδοσίας να έχει γίνει αυτό. Ή βγες πες ξεκάθαρα, έγινε αστοχία στη συγκεκριμένη παρτίδα ή στα συγκεκριμένα αυτά που έβαλες. Ξέρουμε τι έχει βάλει, τα έχω πάρει κι εγώ και εντάξει, οκ, όλα καλά. Τώρα έχετε δώσει πίσω το δάχτυλό μας, ρε παιδιά. Αυτά εδώ είναι. Αυτό είναι. Αυτό λέει Best Before Ιανουάριο. Ωστόσο, να πω κάτι για να μην έχουμε ιστορίες για αρκούδες και αμαρτωλές. Ότι είναι αληθές ότι το Best Before σημαίνει ότι είναι καλύτερο να το φας πριν τότε. Δεν σημαίνει ότι χαλάει μετά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά δεν λένε ψέματα οι άνθρωποι, δηλαδή. Αυτό ισχύει. Και το λέω με κάθε γνώση των λεγόμενών μου. Αλλά ο μέσος άνθρωπος δεν θα το φάει ρε φίλε, θα πει «Α, είναι χαλασμένο, α, έχει λήξει, α, 1002, α». Αυτό. Εντάξει, βέβαια, επειδή να λέμε και του τρόπο το δίκιο. Το δίκιο μου, το δίκιο μου. Εμένα κάτι που δεν μ' άρεσε είναι ότι ήταν όλα οι μπάρες, τα τζελάκια, οι βάφλες σε μεγάλη ποσότητα, χωρίς περιορισμό. Και ρε παιδιά, εντάξει, δεν είμαστε, υποτίθεται πάμε σε όλτρα και είμαστε προετοιμασμένοι. Έβλεπες, παίρνανε 5-5 τα παίρνανε. Τι θα τα κάνετε. Είναι σαν τον άλλο που τον κάναν μπαν στην Κίνα γιατί πήρε μια σακούλα από πατάτες και ένα τζελάκι από τους σταθμούς. Και τον ανακυρώσανε εφόρο στο συγκεκριμένο αγώνα. Εντάξει, μην το ξεφτυλίσουμε τώρα. Όντως. Ναι. Πήγε φόρτωσε. Ναι, τον κάνανε μπαν από το εφόρο από τον αγώνα. Εγώ ρε φίλε πήρα τσου. Εντάξει. Εγώ, Πάρε ρε, ένα, φίλε, πάρε δύο, όχι ανοίγεις τη χούχτα και τα βάζεις σακούλα μέσα. Εντάξει. Εγώ πήρα τώρα Να από έχουν και οι υπόλοιποι να φάνε. την ίδρα σε ένα σταθμό 2 τζελάκια και είχα τύψει μετά. Εγώ και ένα που πήρα, Πήρα ας πούμε, δύο. ντρεπόμουν. Λέω εντάξει, αφού έχω πάρει, τι τα παίρνω, μπορεί να τα πάρει κάποιο που μπορεί όντως να τα έχει ανάγκη. Εντάξει, το πήρα να το δοκιμάσω, δεν έχει ξαναπάρει τη να κάνει τέτοιο. Τι πιο σύνηθες να δοκιμάζεις νέα πράγματα σε ultra αγώνα. Σε παρακαλώ. Τη δουλειά σου έκανες. Είναι και αυτά στον αγώνα. Είναι το αχρίαστο ρίσκο αυτό που δίνει η πιπεράδα Ναι. στη ζωή. Εντάξει. Εντάξει, παιδιά, άμα θέλουμε να γκρινιάξουμε, θα βρούμε 10 τρόπους να γκρινιάξουμε. Εδώ στρίβω, σε παρακαλώ. Στο επόμενο, στο επόμενο. Εντάξει, αμέσως. Πού πάει η κοπελιά. Ωστόσο, μην τρελαίνεστε γενικά. Το best before, για να το λήξουμε το θέμα, σημαίνει αυτό που είπαν ότι σημαίνει. Αλλά εγώ θεωρώ και ξαναλέω ότι δεν θα πρέπει να αντιμετωπιστεί έτσι επικοινωνιακά. Εντάξει, Θα πρέπει να και μην μου πει αυτό. κανείς τώρα ότι δεν έχει φάει λιγμένο τζελάκι. Εντάξει, μην είναι. Εγώ τουλάχιστον. Οι πρώτοι, μόνο λιγμένα τώρα. Δεν έχεις ακούσει που λένε λιγμένα τώρα. Έτσι, εγώ δεν είμαι πρώτος, αλλά έχω πάρει Είσαι τζελάκια πρώτος στις καρδιές. που έχουν λήξει και ένα και δύο. Τζελάκια είναι, ναι. Μια χαρά είναι. Κι εγώ, οκ. Αλλά ναι, αυτό το με το best before, δεν αλλάζει κάτι. Όλα καλά. Αυτά. Δεν έχει άλλο παρασκήνιο. Τον πάω Τέλος, σπίτι τώρα τέλος. γιατί θα πέσει παντόφλα. Και σκοτάδι. Εκεί δεν έχει best before. Ναι, έχει. και δεν βλέπω εγώ τώρα. Θα το φακώ, ρε. Παίρνω την αυτή τηλέφωνο, λέω λόγω καιρικών συνθηκών αγώνα ακυρώθηκε κλπ. Αλήθεια μου, ναι, και τώρα.
Λέω να έρθω, λέω σήμερα, όχι αύριο. Όχι, μην έρχεσαι. Κάτσε. Τέλος πάντων, σαν απολογώ, βγάζω λάσπες, τρώω, λέμε δυο δουλειά, πάω λίγο στις απονομές, βρίσκω και το Γιώργο εκεί με τη σύζυγο που τρώγανε. Λέμε θα φύγουμε αύριο, εγώ λέω θα φύγω σήμερα. Λέω για να ξυπνήσουμε αύριο όλοι μαζί, να κάνουμε κάτι. Ναι. Σκάω σπίτι, λέει κάποιο λέγω έχει φάβα γεννάτη. Έκανες DNF. Πες αλήθεια. Όχι. Και την άλλη μέρα όλο στοιχείο με ακούει να κανονίζω κάτι για τέλος του μηνός και μου λέει γι' αυτό έρθες νωρίτερα. Ναι, ρε μαλάκα, έκανες. Κανόνιζες να κάνεις κάτι άλλο. Στην ουσία, εσύ τώρα αυτό που έκανες είναι αυτό που κάναμε παλιά στα μπουζούκια. Άφησες κάβα μία μέρα. Ναι. Άρα αυτή τη μια μέρα Την έχεις για κάτι άλλο. Θα την την εκμεταλλευτώ εγώ. έχω. Θα την χρησιμοποιήσω εγώ αυτή τη μέρα. Η αλήθεια είναι ότι έχω κλείσει ήδη το ξενοδοχείο για εκεί που θα σκέφτομαι να πάω. Πού σκέφτεσαι να πας? Αποκάλυψε τη σχέδιά σου. Βρυτανία, 85 κάπα. Ωραία, πώς τα αγχώθηκα τώρα. Τι ρε. Αχώθηκα. Δεν κλείσει μα. Έκλεισε δωμάτιο. Ναι. Πότε? 30-31 30 απόγευμα είμαστε εκεί. Συμμετοχή έκλεισες. Συμμετοχή. Αν μας ακούει η Βρυτανία, θέλουμε μια συμμετοχή για τον. Όχι ρε. Πάω εγώ κανονικά. Και θα κάνεις και βίντεο. Βέβαια, ο άνθρωπος της διοργάνωσης ήταν σε όσους σταθμούς πήγαινε ήταν εκεί πέρα, έτσι. Με τη βροχή μέσα και βοηθούσε. Κατέβα και έρχεται αμάξιμο τώρα και θα έχουμε άλλα. Να το σκορνάρει. Όρμο. Εντάξει, έλεος. Γεια σας, γεια.